σας, είμαι η Κόρου. Και εγώ είμαι ο Γιάννης. Καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο του Top 10 Things, στο οποίο θα σας μιλήσουμε για τους 10 πιο συνηθισμένους τύπους ανθρώπων που συναντάμε στο Facebook. Σήμερα το θέμα μας είναι unisex. Νούμερο 10. Ο κρυφός πράκτορας. Ξέρετε ο τύπος που το όνομά του είναι άσχετο με το πραγματικό του όνομα και για εικόνα προφίλ έχει ένα μυθικό πλάσμα από την εποχή των Φινίκων και κατά καιρούς στην αλλάζει βάζει μία με ένα μυθικό πλάσμα από την Ατλαντίδα. Εκτός αυτού, όλα στο προφίλ του είναι τόσο καλά κλειδωμένα που ούτε η FBI σε συνεργασία με τη SHIELD δεν μπορούν να βρουν πληροφορίες γι' αυτόν. Νούμερο 9. Ο φιλόσοφος. Οι αναρτήσεις του είναι συνήθως ρητά, μεγάλο στοχαστόνι φιλοσόφων ή φωτογραφίες με ρητά μπροστά από μεγάλα μαγευτικά τοπία. Wow, τι πνευματικός τύπος που είναι! Νούμερο 8. Ο ανορθόγραφος. Είτε γράφει γκρίκλις είτε ελληνικά, οι αναρτήσεις του θα έχουν το λεξιλόγιο και τη γραμματική μαθητή του δημοτικού. Κοίτα! Έχει γράψει το είσαι με γιώτα και έψιλον. Νούμερο 7. Ο PR. Ο τύπος που δουλεύει σε διάφορα μαγαζιά και στις ειδοποιήσεις σου κατά 90% έχεις προσκλήσεις στα 5 εκατομμύρια μαγαζιά στα οποία δουλεύει. Και σαν να μην έφτανε αυτό, σε κάνει το και στις 15 εκατομμύριες αφήσεις που έχει φτιάξει για τα ίδια μαγαζιά. Νούμερο 6. Η attention addict. Η κόμενα ξέρετε που είναι τισμένη στην προσοχή που της δίνουν τα 5.000 λιγούρια που έχει για φίλους, γράφοντας στον τοίχο της συνέχεια, μα συνέχεια, δεν είμαι καλά, δεν πιστεύω αυτό που συμβαίνει, θα τρελαθώ, δεν αντέχω. Ναι, όμως συνήθως είναι Τι κολ! κολλησάκια μικρούλια. Κολ. Νούμερο 5. Ο Κλαμπάκιας. Τα σπάσαμε πάλι! Περάσαμε τέλεια εχθές! Και κάνεις tag όλες τις γκόμενες φίλες που έχεις για να δουν πόσο γαμάτος είσαι. Αλλά ας μην κοροϊδευόμαστε. Αυτή η τύπη είναι Λάκες. Καλά. Νούμερο 4. Ο gamer. Ο τύπος ο οποίος γεμίζει το timeline σου με post του τύπου «Ο τάδε μόλις συνδύασε 2 ζαχαρωτά» ή «Ο τάδε μόλις φύτεψε μια νέα παρτίδα ντομάτες στο κήπο του, yay!» Ναι, αλλά και σαν να μην έφτανε αυτό, σου στέλνει συνεχώς αιτήματα για να φτέψετε μαζί χωριάτικη σαλάτα. Θα είδα τη φέτα. Πάει και τα άλλο. Νούμερο 3. Ο Jack Sparrow των status. Αυτός ο τύπος κάνει 2 πράγματα. Πρώτον, σχολιάζει κάτω από ένα status 1.000.000 φορές, καταφέρνοντας μέσα σε 2 δευτερόλεπτα να αλλάξει όλο το θέμα της συζήτησης. Και δεύτερον, κλέβει τα post των άλλων και τα ανεβάζει ως δικά του. Ο έξυπνος. Νούμερο 2. Ο Ποστάρο Unlimited. Ο τύπος που μέσα σε 2 λεπτά πάει από Πάολα σε Μπαχ. Πώς το κάνω αυτό ρε γάμο του. Και φτάνουμε τέλος κυρίες και κύριοι στο νούμερο 1. Ο Stalker. Ή αλλιώς στόκος. Ο τύπος που δεν κάνει posts, δεν σχολιάζει, ούτε κάνει likes οτιδήποτε. Αλλά γνωρίζει τα πάντα για σένα. Ναι. Τους αναγνωρίζεις γιατί έχεις να μάθεις νέα τους μέσω Facebook κάνα χρόνο. Αλλά παρόλα αυτά με το που τους δεις θα αρχίσουν να σου λένε ό,τι έχεις ανεβάσει από το 2005 και μετά. Φρικιό! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like, σχολιάστε από κάτω δικές σας ιδέες για το 10.
κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και like σελίδα μας στο Facebook. Τα ξαναλέμε! Γεια Γεια σας. σας! Έλα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Χριστός Ανέστη. Ας το κάτω μόνο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Σχολιάστε από κάτω. Like. Like, σχολιάστε από κάτω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Σχολιάστε από κάτω δικές σας ιδέες για το 10. Με το μήνυμα. Με τσάι το πλήσι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Σχολιάστε από κάτω δικές σας ιδέες για το. Τέλεια! Έτσι. Νούμερο 9. Ο φιλόσοφος. Τι κόλλησε, τι έπρεπε. Ο φιλόσοφος. Ό,τι κατάλαβες, κατάλαβα.